Φίλοι μου, Χριστός Ανέστη. Με την χάρη του Θεού, στη σειρά αυτή των εκπομπών θα μελετήσουμε κάποια θέματα πίστεως, ορθοδόξου χριστιανικής πίστεως και όχι μόνον. Ο τίτλος της εκπομπής μας αυτής είναι «Αλήθειαν ηγάπησας», δηλαδή αγάπησες την αλήθεια. Πρόκειται περί μιας φράσεως του προφήτου και βασιλέως Δαβίδ, όπου υπάρχει μέσα στον 50ο ψαλμό του, σε αυτόν τον γνωστό ψαλμό που γνωρίζουμε όλοι, το «Ελεησόν με ο Θεός». Με την φράση αυτή που λέει «Αλήθειαν ηγάπησας», απευθύνεται στον ίδιο τον Θεό και μας λέει ο ίδιος ο Δαβίδ ότι ο Θεός αγάπησε την αλήθεια. Και αφού ο Θεός είναι η αυτοαλήθεια και αγαπά την αλήθεια, δεν απομένει παρά και εμείς τα τέκνα Του, τα δημιουργήματά Του, να αγαπούμε την αλήθεια, να βιώνουμε την αλήθεια, να ζούμε αυτήν την αλήθεια, όποιο φυσικά και αν είναι το κόστος. Να είμαστε άνθρωποι αληθινοί, άνθρωποι αληθείας. Αυτό βεβαίως έχει πάρα πολλές προεκτάσεις στη ζωή μας, ξεκινώντας από τα θέματα της πίστεως μέχρι και αυτή την ίδια την καθημερινότητα. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας αυτή, θα λέγαμε θα είναι εισαγωγική αυτή η εκπομπή, ερμηνεύοντας το σύμβολο της πίστεως. Ποιο είναι τώρα το σύμβολο της πίστεως? Είναι αυτό που με πολύ απλά λόγια, με μια απλή φράση λέμε το πιστεύω. Αυτό δηλαδή το οποίο απαγγέλλομαι μέσα στην Θεία Λειτουργία μας, το πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα. Και φυσικά το απαγγέλλομαι όχι μόνο μέσα στην Θεία Λειτουργία, αλλά σε κάθε ακολουθία της Εκκλησίας μας και φυσικά στις προσωπικές μας, ατοπικές μας, ιδιωτικές μας προσευχές. Επειδή λοιπόν υπάρχουν αρκετοί χριστιανοί οι οποίοι το απαγγέλουν, το διαβάζουν, το λένε αυτό το σύμβολο, αλλά δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι εννοεί, και επειδή συνοψίζει ολόκληρη την πίστη μας, γι' αυτό τονίζουμε με την χάρη του Θεού σε μία σειρά εκπομπών θα αναλύσουμε με πολύ απλά λόγια εννοείται αυτά τα μεγάλα δόγματα της πίστεώς μας. Το σύμβολο αυτό της πίστεως είναι η συμπίκνωση ολοκλήρου της πίστεώς μας. Αν δηλαδή μας πει κάποιος τι πιστεύετε, πείτε μου με πολύ συνοπτικά λόγια και φράσεις τι περιέχει η πίστη σας, θα του πούμε είναι ακριβώς αυτό που ομολογούμε ως σύμβολο της πίστεως και που το απαγγέλουμε. Θα δούμε λοιπόν κάθε άρθρο του διαφορετικά με άνεση και θα διαπιστώσουμε ότι η πίστη μας, η ορθόδοξος χριστιανικής μας πίστη, η χριστιανική μας πίστη δεν είναι, φίλοι μου, μια απλή υπόθεση. Είναι πίστης αλλά και τρόπος ζωής. Είναι αυτό που οι Άγιοι μας κηρύττουν, ότι η Ορθοδοξία είναι ορθοπραξία. Δεν μπορούμε δηλαδή να έχουμε απλά μόνο την γνώση την θεωρητική, αλλά θα πρέπει να έχουμε και την εφαρμοσμένη αλήθεια στη ζωή μας. Τονίσαμε ότι το θέμα μας αυτό σήμερα, η εκπομπή μας αυτή είναι εισαγωγική. Ας πούμε λοιπόν κάποια πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν για την συνέχεια. Να πούμε λοιπόν ότι το Ευαγγέλιο του Χριστού, η νέα πίστη που δόθηκε στην ανθρωπότητα από τη στιγμή που ιδρύθηκε η Εκκλησία μας την ημέρα της Πεντηκοστής και οι Άγιοι Απόστολοι έφτασαν στα πέρατα της γνωστής τότε οικουμένης, κηρύττοντας το Ευαγγέλιο, την πίστη του Χριστού, την θεότητα του Χριστού, αυτή η πίστη αντιμετώπισε πολλές αντιδράσεις.
και όχι μόνο αντιδράσεις, αλλά όπως γνωρίζουμε μέσα από την ίδια την ιστορία μας, και παρενθετικά να πούμε ότι αυτά που λέμε δεν είναι άγνωστα πράγματα. Μπορεί κανείς να διαπιστώσει του λόγου του αληθές μέσα από την ίδια την ιστορία και μέσα από τις πηγές που ο καθένας μπορεί να βρει και που υφίστανται. Η χριστιανική λοιπόν πίστη εξ αρχής αντιμετώπισε μεγάλες δυσκολίες και φτάσαμε μάλιστα σε τέτοιο σημείο ώστε οι χριστιανοί να υπογράφουν την πίστη τους με το ίδιο τους το αίμα. Για την ιστορία και μόνο, και καυχόμεθα εν κυρίω γι' αυτό εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, θα πούμε ότι τους 3 πρώτους αιώνες έχουμε στην περιοχή της Λεκάνης, όπως λέμε, της Μεσογείου, περίπου 10 εκατομμύρια μάρτυρες. 10 εκατομμύρια μάρτυρες οι οποίοι για την αγάπη και την δόξα του Χριστού δίνουν την ζωή τους. Βεβαίως, στη συνέχεια των ευλογημένων αυτών ευκαιριών και εκπομπών θα πούμε κάποια πράγματα και για τους διωγμούς και για τους μάρτυρες πιο εκτεταμένα και περισσότερα ειδικά επάνω σε αυτό το οποίο συζητούμε. Όμως αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα και τονίζουμε είναι ότι η Εκκλησία στην αρχή κυρίως είχε να αντιμετωπίσει τους εξωτερικούς εχθρούς. Είναι αυτό το οποίο λέμε και είναι γνωστό, ότι φυσικά δεν υπήρχαν τότε οι ναοί όπως είναι τώρα. Οι πιστοί χριστιανοί ελάτρευαν τον Θεό μέσα στις κατακόμβες, στα δάση, στο ύπαιθρο, και ενώ δεν υπήρχαν οι ναοί, υφίσταντο οι χρυσοί χριστιανοί. Τώρα δυστυχώς πρέπει να ομολογήσουμε ότι έχουμε την ελευθερία της πίστεως, έχουμε, θα λέγαμε εντός εισαγωγικών, χρυσούς ναούς, αλλά λείπει η αυθεντικότητα εν πολλοίς από εμάς τους χριστιανούς. Την πρώτη εκείνη εποχή λοιπόν οι χριστιανοί υπέγραφαν την πίστη τους με το ίδιο τους το αίμα. Κοινωνούσαν των αχράντων μυστηρίων μέσα στις κατακόμβες και ήταν έτοιμοι, πανέτοιμοι, βγαίνοντας έξω να τους συλλάβουν και να τους ρίξουν μέσα στα θηρία, να τους κατασπαράξουν. Συγκλονιστικές και πραγματικές καταστάσεις που μας κάνουν να χαιρόμεθα εν Κυρίω, διότι ανήκουμε σε αυτήν την Εκκλησία των Αγίων Μαρτύρων. 9 διωγμοί εξαπολύθησαν, 9 διωγμοί ξεκίνησαν εναντίον των πιστών χριστιανών. Έως ότου το 313 ο Μέγας Κωνσταντίνος υπογράφει το διάταγμα των Μεδιολάνων και δίνεται αυτή η δυνατότητα της ελευθερίας, της ανεξιθρησκείας, ούτως ώστε και οι χριστιανοί να μπορούν να λατρεύουν εντελώς ελεύθερα τον Θεό τους, τον Τριαδικό Θεό. Και ενώ φαίνεται ότι από αυτήν την άποψη, την εξωτερική άποψη των διωγμών, η Εκκλησία ησυχάζει, αρχίζει όμως τώρα ένας νέος κίνδυνος και μια νέα ταλαιπωρία, περισσότερο επικίνδυνη τώρα για την διδασκαλία της Εκκλησίας μας, έσωθεν εσωτερικά. Τι θέλουμε να πούμε με αυτό? Ότι ενώ μπορούσαν οι χριστιανοί να λατρεύουν εντελώς ελεύθερα τον Θεό τους και τον ελάτρευαν, και πραγματικά μέσω της Ιεραποστολής η πίστης έφτανε στα πέρατα του γνωστού τότε κόσμου, άρχισαν κάποιοι χριστιανοί οι οποίοι δεν είχαν γνωρίσει σωστά την πίστη και δεν γνώριζαν σωστά τον Λόγο του Θεού, και διότι δεν είχαν ξεκαθαρίσει
τα παλαιά τους, πιστεύω, σε σχέση με τη νέα χριστιανική πίστη, να δημιουργούν θέματα μέσα στο σώμα της Εκκλησίας. Με πιο απλά λόγια, άρχισαν να παρουσιάζονται οι αιρέσεις. Τι είναι αίρεσης? Αίρεσης είναι μία νέα διδασκαλία, μία νέα ερμηνεία του Ευαγγελίου, μία νέα προσπάθεια ανθρώπινη που προσπαθεί να ερμηνεύσει σύμφωνα με την ανθρωπίνη λογική την αποκεκαλυμμένη αλήθεια του Θεού, με αποτέλεσμα φυσικά να αλλοιώνεται αυτή η πίστη η αποστολική, αυτή η πίστη στην οποία ο ίδιος ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός έδωσε στους Αποστόλους, οι Απόστολοι στους Αποστολικούς Πατέρες, οι Αποστολικοί Πατέρες στους Μεγάλους Πατέρας και Αγίους της Εκκλησίας μας, και φτάνουμε μέχρι των ημερών μας, και φυσικά αυτό θα συνεχίσει νομοτελειακώς, διότι λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι εδώ, έως το τέλος των αιώνων. Η αίρεσης λοιπόν είναι κάτι το οποίο χτυπά στην ουσία της την αλήθεια, διότι ο άνθρωπος ο οποίος την κηρύσσει ή η ομάδα των ανθρώπων που κηρύσσουν αυτήν τη νέα πίστη φέρουν ως αποτέλεσμα αυτήν την αλλίωση που συνεπάγεται τελικά την αστοχία του ανθρώπου όσον αφορά την πίστη του και την σωτηρία του. Δεν είναι δηλαδή, όπως λένε μερικοί, αυτά ως ψηλά γράμματα και ότι αυτά είναι καταστάσεις εντελώς θεωρητικές που δεν έχουν να κάνουν με τον τρόπο ζωής και με την καθημερινότητα. Είναι πολύ σπουδαίες υποθέσεις και ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο η Εκκλησία μας αγωνίζεται τώρα να ξεκαθαρίσει αυτές τις καταστάσεις. Επάνω λοιπόν σε αυτό το θέμα, συνεχίζοντας, να πούμε ότι η Εκκλησία έχει τους διδασκάλους, έχει τους ποιμένας, πάντοτε τους είχε, τους έχει και θα τους έχει, οι οποίοι αυθεντικά κηρύσσουν τον Λόγο του Θεού όπως αυτός αποκαλύφθηκε από τον ίδιο τον Κυριό μας και περιέχεται μέσα στο Ευαγγέλιο και μέσα στην αποστολική παράδοση της Εκκλησίας μας. Βλέποντας τώρα οι ποιμένες της Εκκλησίας, οι επίσκοποι και όχι μόνο, ότι έρχεται μια νέα διδασκαλία να αλλοιώσει αυτό το οποίο κατέχει η Εκκλησία ως αλήθεια, αρχίζουν καταρχάς να αντιδρούν και να κηρύσσουν την αλήθεια, να διασαφηνίζουν τα πράγματα και να λένε ότι αυτά τα οποία κάποιοι κηρύσσουν δεν είναι αλήθεια. Είναι ψεύδος και άρα δεν πρέπει οι χριστιανοί να ακούν αυτά τα πράγματα. Όταν όμως γίνονται ακόμα χειρότερα τα πράγματα και τα κύματα των αιρέσεων δημιουργούν μεγάλες ταραχές στο ευρύτερο σώμα της Εκκλησίας, τότε οι πατέρες συγκαλούν τις λεγόμενες τοπικές συνόδους. Τι θα πει τοπική σύνοδος? Τοπική σύνοδος είναι η συγκέντρωση των ποιμένων μιας περιοχής. Θα λέγαμε, για να μιλήσουμε και με ένα παράδειγμα, ότι συγκεντρώνονται οι ποιμένες της περιοχής της Υπήρου. Έχουμε λοιπόν μια τοπική σύνοδο, η οποία δεν φέρει μια καινούργια πίστη, αλλά διατυπώνει αυτήν την υπάρχουσα πίστη. Αν όμως τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα όσον αφορά τις αιρέσεις και η αλλίωση της αληθείας και των δογμάτων έχει φτάσει σε πολύ μεγάλη έκταση και δημιουργούνται θέματα πλέον σε όλο τον χριστιανικό κόσμο, τότε η Εκκλησία συγκαλεί την Οικουμενική Σύνοδο. Τι είναι τώρα η Οικουμενική Σύνοδος? Είναι μια μεγάλη σύνοδος η οποία συγκαλείται από τον Αυτοκράτορα, και λέμε από τον Αυτοκράτορα διότι τότε
χρονικός και ιστορικός υπήρχε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία και έρχονται εκπρόσωποι των ποιμένων από όλες τις χριστιανικές ορθόδοξες εκκλησίες και εκεί συζητείται και διευθετείται το θέμα. Αυτό το οποίο πρέπει να επισημάνουμε, διότι είναι, φίλοι μου, υψής της σπουδαιότητος, είναι το εξής, ότι στις συνόδους αυτές, τόσο τις τοπικές λεγόμενες, όσο και τις οικουμενικές συνόδους, λαμβάνουν μέρος και επίσημοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, οι οποίοι επιβεβαιώνουν μέσα από την δική τους πλέον την εμπειρία την αλήθεια αυτή την οποία ζει, βιώνει και εφαρμόζει η Εκκλησία μας. Και πάλι θα μιλήσουμε με ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Όταν το 325 4ος αιώνας στην Νίκαια της Βυθινίας ο Μέγας Κωνσταντίνος συνεκάλεσε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο και σε αυτή συγκεντρώθηκαν 318 θεοφόροι πατέρες για τους λόγους τους οποίους μόλις αναπτύξαμε. Μέσα σε αυτούς υπήρχαν και μεγάλες εξαγιασμένες μορφές που είχαν ξεπεράσει την κάθαρση, τον φωτισμό και ήδη ευίωναν την θέωση, δηλαδή ό,τι υψηλότερο θα μπορεί ο άνθρωπος να κατακτήσει στα θέματα της πνευματικής ζωής, που ουσιαστικά είναι δώρον Θεού όλα αυτά τα πράγματα. Έχουμε λοιπόν Αγίους που λαμβάνουν μέρος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, όπως και πριν σε τοπικές και όπως και αργότερα σε άλλες τοπικές και οικουμενικές συνόδους. Γνωστοί Άγιοι τώρα, οι οποίοι έλαβαν μέρος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, είναι οι γνωστοί σε όλους μας. Άγιος Σπυρίδων, του οποίου το σκήνομα ακέραιο, το Ιερό Λείψανο, βρίσκεται στην Κέρκυρα. Ο Άγιος Νικόλαος, Αρχιεπίσκοπος Μύρων της Λυκίας, ο θαυματουργός, ο γνωστός σε όλους μας και λαοφιλής Άγιος Νικόλαος. Και έχουμε επίσης και τον διάκονο τότε, τον Μέγα Αθανάσιο, τον Άγιο Αθανάσιο, ο οποίος κατόπιν έγινε Πατριάρχης Αλεξανδρίας, ο αγιότερος των ηρώων και ο ηρωικότερος των Αγίων, όπως χαρακτηριστικά λέμε. Φίλοι μου, να εμβαθύνουμε έτσι πλέον λίγο περισσότερο ακόμα σε αυτές τις μεγάλες αλήθειες, διότι έχουν να κάνουν με την πίστη μας, με το πιστεύω μας, να ξέρουμε επιτέλους τι πιστεύουμε και τι ομολογούμε. Το είπαμε βεβαίως και πριν, αλλά τώρα θα το αναπτύξουμε περισσότερο. Νομίζουν κάποιοι, οι οποίοι βρίσκονται εκτός Εκκλησίας, αλλά και ίσως και κάποιοι χριστιανοί εντός Εκκλησίας, οι οποίοι όμως δεν γνωρίζουν σωστά αυτά τα θέματα, και σε αυτό φταίμε εμείς, διότι δεν έχουμε κατηχήσει σωστά τους πιστούς μας, εννοείται ότι φταίμε εμείς. Νομίζουν λοιπόν ότι στις συνόδους, τόσο στις τοπικές όσο και στις οικουμενικές συνόδους, υπογράφεται και διακηρύσσεται μια νέα αλήθεια, η οποία δεν υφίστατο μέχρι εκείνη την στιγμή, μέχρι εκείνη την εποχή. Αυτό όμως είναι ένα πολύ πολύ μεγάλο λάθος, το οποίο δεν ισχύει. Ισχύει για άλλους, για τους παπικούς ισχύει. Πράγματι, ο Πάπας κάθε τόσο εφευρίσκει και διατυπώνει νέα δόγματα, τα οποία δεν υπήρχαν μες στην Εκκλησία. Αλλά για την Ορθόδοξη Εκκλησία μας, την μοναδική Εκκλησία, καθότι δεν υπάρχουν πολλές εκκλησίες, μία είναι η Εκκλησία. Μην ακούμε κάποιους που μιλούν περί πολλών εκκλησιών, αλλά αυτό θα το αναλύσουμε σε άλλη εκπομπή μας, το τι εστί Εκκλησία και αν υφίστανται άλλες εκκλησίες που δεν υφίστανται. Τώρα μας ενδιαφέρει να πούμε τούτο, ότι
μέσα στις τοπικές και οικουμενικές συνόδους δεν διατυπώνεται και δεν διακηρύσσεται μία καινούργια πρωτόγνωρη νεοφανής αλήθεια η οποία δεν υπήρχε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Τότε θα πείτε ποιος είναι ο λόγος να συγκληθεί η Οικουμενική Σύνοδος? Απλούστατα, εντός εισαγωγικών απλούστατα, διότι δεν είναι απλά αυτά τα θέματα. Η Οικουμενική Σύνοδος διακηρύσει και επικυρώνει την πίστη που ανέκαθεν υπάρχει εξ αρχής μέσα στην Εκκλησία. Ο Απόστολος Ιούδας στην επιστολή του, η οποία υπάρχει μέσα στον κανόνα, στο κείμενο της Αγίας Γραφής, μεταξύ των άλλων αναφέρει ότι η πίστης επαρεδόθη άπαξ, δηλαδή η πίστης μια φορά δόθηκε από τον ίδιο τον Κύριο Ιησού Χριστό. Οι Απόστολοι οι οποίοι μετήχαν της Πεντηκοστής και οι Άγιοι οι οποίοι έχουν βιώσει την προσωπική τους Πεντηκοστή ζουν και κηρύσσουν αυτήν την αλήθεια. Έρχεται λοιπόν τώρα η Οικουμενική Σύνοδος και αυτήν την αλήθεια που ζει και βιώνει η Εκκλησία, το πλήρωμα της Εκκλησίας, κληρική, μοναχή, λαϊκή, έρχεται και λέει αυτή είναι η πίστη μας. Δεν είναι η πίστη μας αυτά τα οποία κηρύσσει ο Άριος ή ο κάθε αιρετικός, αλλά η πίστης είναι αυτή την οποία μας έδωσαν οι Απόστολοι, αυτήν την οποία κατέχει η Εκκλησία μας, αυτήν την οποία τη ζούμε, τη βιώνουμε και η χάρις του Θεού μας οδηγεί στον αγιασμό. Επειδή λοιπόν στην αρχή είπαμε ότι θα μιλήσουμε για το σύμβολο της πίστεως και επειδή βλέπουμε ότι η ώρα μας σιγά σιγά συμπληρώνεται, να πούμε ότι το σύμβολο της πίστεως, το πιστεύω, όπως είπαμε, πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα κτλ, είναι ένα κείμενο, ιερό κείμενο, το οποίο διατυπώνεται στην πρώτη και στην Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο. Στην πρώτη, το 325, στην Νίκαια της Βυθινίας διατυπώνονται τα πρώτα άρθρα της πίστεως. Στην Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο, το 381, στην Κωνσταντινούπολη, διατυπώνονται τα υπόλοιπα άρθρα που μιλούν για το Πνεύμα το Άγιον, για τη ζωή την αιώνιον κτλ. Αυτά δηλαδή που με τη χάρη του Θεού θα μελετήσουμε. Το σύμβολο λοιπόν της πίστεως είναι κάτι το σημαντικό, συγκλονιστικό, το οποίο θα πρέπει όλοι να το γνωρίζουμε. Και να κλείσουμε με τούτο. Επειδή τότε η γλώσσα την οποία οι περισσότεροι ομιλούσαν και κατανοούσαν ήταν η ελληνική μας γλώσσα, η αυθεντική ελληνική μας γλώσσα, και το σύμβολο της πίστεως, το πιστεύω, όπως και η Καινή Διαθήκη, είναι γραμμένο πρωτοτύπος στην ελληνική, διότι η ελληνική μας γλώσσα, και καυχόμεθα εν κυρίω γι' αυτό, είναι η μόνη γλώσσα η οποία μπορεί να αποδώσει και την λεπτοτέρα απόχρωση του ανθρωπίνου πνεύματος. Γι' αυτό και οικονομεί, μάλλον ευδοκεί ο Θεός, τόσο η Παλαιά Διαθήκη να μεταφραστεί στην ελληνική γλώσσα, όσο και η Καινή Διαθήκη να γραφεί πρωτοτύπος στην ελληνική γλώσσα. Επίσης στην ελληνική μας γλώσσα είναι γραμμένα τα μεγάλα αριστουργήματα των πατέρων και διδασκάλων της Εκκλησίας μας, και τέλος σε αυτήν την γλώσσα είναι γραμμένο το σύμβολο της πίστεως, το οποίο με τη χάρη του Θεού θα αναπτύξουμε. Θα είμαστε μαζί κάθε Κυριακή βράδυ. Εύχεστε, προσεύχεστε, ο Άγιος Θεός να μας ευλογεί, να μας χαρίζει τον φωτισμό Του, την ειρήνη Του
και την υγείαν κατάμφο. Φίλοι μου, Χριστός Ανέστη.